Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Ανδρέας Μπαρμπούτσης και σας καλωσορίζω στη νέα εκπομπή του Sky Πράσινες Αποστολές. Θα είμαστε μαζί κάθε εβδομάδα και η αποστολή μας είναι να κάνουμε τη ζωή σας λίγο πιο όμορφη. Πώς θα γίνει αυτό? Δείτε. Καινούρια εκπομπή, καινούριος κήπος. Φτιάχνουμε από την αρχή τον κήπο της εκπομπής. Φυτεύουμε, κατασκευάζουμε και ομορφαίνουμε το χώρο μας. Μαθαίνουμε τα πάντα για τη μελισσοκομεία από τον καθηγητή μελισσοκομείας Πασχάλη Χαριζάνη. Δοκιμάζουμε μέλι και γνωρίζουμε τις ιδιότητές του. Πώς να διαλέγουμε το κατάλληλο λίπασμα για τα φυτά και τι τοποθετούμε στη γλάστρα για αποστράγγιση. Δείτε ακόμα πώς θα καταπολεμήσουμε τη μελίγκρα και ποιο είναι το ιδανικό χώμα για τα φυτά σας. Και μια έκπληξη, η Μαρία ετοιμάζει συνταγές που στάζουν μέλι. Βρισκόμαστε στο κεραμικό, που πήρε το όνομά του από τον ήρωα Κέραμο και τους τεχνίτες κεραμής που είχαν τα εργαστήριά τους στην περιοχή. Η τοποθεσία αποτελεί ένα από τους σημαντικότερους αρχαιολογικούς χώρους της πρωτεύουσας. Εδώ, κατά την περίοδο της Τουρκοκρατίας, είχε το κονάκι του ο Οθωμανός διοικητής της Αθήνας, Χασεκί Πασάς. Η μαρμάρινη κρίνη του σώζεται ακόμα στον περίβολο του Πανεπιστημίου. Ενώ το σεράι του αναστηλώθηκε και σήμερα στεγάζει το εργαστήριο ανθοκομείας και αρχιτεκτονικής τοπίου. Εδώ είναι ο κήπος της εκπομπής. Μάλλον δεν είναι, θα γίνει, γιατί ο χώρος είναι αδιαμόρφωτος. Πάω μέσα αμέσως να πιάσουμε δουλειά. Με περιμένει η Μαρία η Μαγκενάκη, τεχνολόγος γεωπόνος, συνεργάτης της εκπομπής, και η Εύα η Παπαδημητρίου, αρχιτέκτονας τοπίου. Πάμε να δούμε. Πολύ ωραία. Γεια σας, κοριτσιά. Καλημέρα. Καλημέρα, Ανδρέα. Τι κάνετε? Καλά, εδώ μου μιλούσε η Εύα για το μπάγκο μας, πώς θα διαμορφωθεί, και τα υπόλοιπα θα τα ρωτήσεις να σου τα πει η ίδια. Εύα, πώς τη βλέπεις την κατάσταση? Είναι ένας πάρα πολύ όμορφος χώρος, αλλά παρατημένος. Πώς σκεφτόμαστε, τι κάνουμε? Καταρχήν πρέπει να φύγουν τα χόρτα, έτσι, είναι πάρα πολλά. Να κλαδευτούν τα ξερά και να μπει λίγο παραπάνω φως. Και πίσω στην περίφραξη να καλύψουμε τον τοίχο, τον άδειο και αυτό το παλιό καφασωτό. Ναι, από άλλες παρεμβάσεις εδώ θα διαμορφώσουμε κάτι καινούριο, θα αλλάξουμε κάτι. Λέγαμε να βάψουμε τον τοίχο στο ίδιο χρώμα με το σπίτι. Τον μπορντό αυτό. Πολύ ωραία ιδέα. Να το δούμε και σε κάποια αποτύπωση. Κάναμε μία αποτύπωση του υφιστάμενου χώρου. Ο πάγκος θα μπει σε αυτό το σημείο, ναι, σε αυτή την κατεύθυνση, παράλληλα δηλαδή με το σπίτι. Ωραία. Γιατί πιστεύουμε ότι αυτό είναι ένα πολύ όμορφο σκηνικό για να δουλεύεις. Είναι ωραίο. Θα είναι στεγασμένο. Θα το στεγάσουμε. Άρα άλλη μεγάλη διαμόρφωση δεν έχουμε. Αυτές είναι όλες. Και να δούμε και το σχέδιο φύτευσης. Να το δούμε. Δείχνουμε τα φυτά με τις ποσότητες και τις θέσεις τους. Μια χαρά. Πότισμα θα βάλουμε? Θα βάλουμε αυτό με το πότισμα, βγάλαμε και τα υλικά. Υπολογίσαμε τι χρειαζόμαστε ακριβώς. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε, να πιάσουμε δουλειά. Ωραία. Ανδρέα, αφού είμαστε εδώ, μήπως πρέπει να μου δείξεις τι μπορούμε να βάλουμε στη γλάστρα για αποστράγγιση? Πάρε μια γλάστρα. Πάρε την πράσινη καλύτερα. Ταιριάζει και στην εκπομπή μας. Πάμε στα υλικά να στο δείξω. Πάμε να βρούμε την ελαφρόπετρα. Γενικά να ξέρεις ότι δεν βάζουμε περλίτη. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, παίρνουμε ελαφρόπετρα. Πρώτα πρέπει να δούμε ότι η λάστρα μας έχει τρύπες, είναι ανοιχτές. Και θα βάλουμε ένα στρώμα ελαφρόπετρας 3 με 4 εκατοστά.
Τώρα αυτό μπορεί να το κάνεις και με ένα φτιαράκι για να μην λερωθείς όπως εγώ. Λοιπόν, είναι αρκετό. Πάνω από εδώ τώρα συμπληρώνεις με χώμα και φυτεύεις. Επίσης μπορείς να κάνεις και το εξής, να βάλεις κομμάτια από σπασμένο κεραμικό, μια σπασμένη γλάστρα. Το μυστικό όμως είναι το κυρτό μέρος να είναι προς τη μεριά της τρύπας. Οπότε έτσι δεν θα φράξει ποτέ η τρύπα από τις ρίζες. Άρα λογικά δεν βάζουμε τούβλα και οτιδήποτε άλλο μπορούμε να βρούμε σε μια οικοδομή. Όχι, τα οικοδομικά υλικά τα αποφεύγουμε αυστηρά και στη γλάστρα και στον κήπο. Αντρέα, ποιο είδους λιπάσματος είναι καλύτερο, σε υγρό ή σε κόκκους, γιατί εγώ βρήκα υγρό. Δεν υπάρχει καλό και κακό, υπάρχει κατάλληλο και ακατάλληλο. Απλά στη γλάστρα δεν χρησιμοποιούμε ποτέ λίπασμα σε κόκκους. Χρησιμοποιούμε ή υγρό λίπασμα όπως αυτό ή υδατοδιαλυτό σκόνη, δηλαδή που θα τη διαλύσεις στο νερό και θα την εφαρμόσεις είτε με ποτιστήρι είτε με ψεκαστήρι. Έλα απέναντι να δεις το κοκόδες. Αυτό εδώ λοιπόν το βάζουμε μόνο στον κήπο, δεν θα μπει ποτέ στη γλάστρα. Το σημαντικό όμως είναι να επιλέγεις το κατάλληλο λίπασμα ανάλογα με τα φυτά και τις ανάγκες τους. Ήρθαμε στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας να σας δείξουμε τα μυστικά της μελισσοκομείας, αλλά και πώς θα γίνετε εσείς οι ίδιοι μελισσοκόμοι. Αποστολή της εκπομπής είναι να προβάλλουμε νέες αλλά και παραδοσιακές πράσινες επιχειρηματικές δραστηριότητες. Τι εννοώ με αυτό? Να δώσουμε τεχνικές πληροφορίες, να μιλήσουμε για τις διαδικασίες, για τις δυσκολίες και για το κόστος της δραστηριότητας. Αν λοιπόν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με τις μέλισσες, τι πρέπει να ξέρει? Δείτε σε λίγο όλα όσα θα πρέπει να ξέρετε για τη μελισσοκομεία. Ποια άλλα προϊόντα εκτός από το μέλι παράγει η μέλισσα και πού χρησιμοποιούνται. Και όλες τις απαραίτητες πληροφορίες αν σκέφτεστε να ασχοληθείτε με τη μελισσοκομεία, είτε για χόμπι είτε επαγγελματικά. Μάθετε να φτιάχνετε εύκολα και γρήγορα κεραλιφή και μια δροσιστική απόλαυση με μέλι. Δείτε σε λίγο όλα όσα θα πρέπει να ξέρετε για τη μελισσοκομεία. Ποια άλλα προϊόντα εκτός από το μέλι παράγει η μέλισσα και πού χρησιμοποιούνται. Και όλες τις απαραίτητες πληροφορίες αν σκέφτεστε να ασχοληθείτε με τη μελισσοκομεία, είτε για χόμπι είτε επαγγελματικά. Μάθετε να φτιάχνετε εύκολα και γρήγορα κεραλιφή και μια δροσιστική απόλαυση με μέλι. Τα πήγαμε όλα πίσω εδώ, όλα πίσω. Δημήτρη, ποια είναι η σειρά των εργασιών? Θα κόψουμε όλα τα χορτάρια. Θα σηκώσουμε όσες πλάκες είναι απαραίτητο προκειμένου να γίνει κάποιος διάδρομος. Θα συνεχίσουμε καθαρίζοντας τα δέντρα. Θα βάψουμε τους τοίχους και στη συνέχεια θα κάνουμε την εγκατάσταση των φυτών και θα κρεμάσουμε τις κατασκευές που προβλέπονται στο σχέδιο. Θα προλάβουμε, λες, σήμερα? Είμαι σίγουρος. Ωραία. Δουλειά.
Ο Ηλίας έχει αναλάβει να μας φτιάξει τον πάγκο. Ηλία, τι κάνεις? Γίνεται αρμολόγηση από μπαλέτες. Έχουν κοπεί και έχουν μονταριστεί ώστε να γίνει ένας βολικός πάγκος εργασίας και αργότερα για να χρησιμοποιηθεί και ως ένα τραπέζι. Με συνδέσμους, γωνίες. Έχουμε τα σχέδια εδώ. Έτσι θα είναι η τελική μορφή. Ναι, ωραία ιδέα. Εύα, κάπου εδώ έχεις πει ότι θα βγάλουμε μια σειρά πλάκες. Ποια είναι? Θα βγάλουμε την αριστερή σειρά για να μεγαλώσουμε λίγο το παρτέρι και τις δύο δεξιές πλευρές για να έχουμε ένα στενό μονοπάτι. Δεν χρειαζόμαστε παραπάνω. Το μονοπάτι αυτό θα είναι αφενός για συντήρηση, αφετέρου για να μπορούμε να κάνουμε μια βόλτα μέσα στον κήπο μας. Να αποκτήσει ένα ενδιαφέρον. Δημήτρη, εφικτό, έχεις κάποιο αντίρρηση? Ελπίζω να μην τις έχουν βάλει με τσιμέντο, αλλά θα προσπαθήσουμε. Λοιπόν, Δημήτρη, λέω να βγάλουμε αυτές τις δύο σειρές και να αντικαταστήσουμε τις πλάκες που λείπουν εδώ και να συμπληρώσουμε αυτά εδώ, για να μπορέσει να κάτσει το τραπέζι πάνω σε πλάκες. Έχουν αρχίσει οι φυτεύσεις μας. Πριν όμως φυτέψουμε τη λεμονιά, να σας πω ότι είναι καλό να προσθέτουμε οργανική ουσία στο χώμα. Ενεργοποιούμε έτσι τους μικροοργανισμούς και έχουμε καλύτερη απορρόφηση των θρεπτικών στοιχείων που υπάρχουν ήδη. Αυτό είναι το μοναδικό προϊόν που έχει τόσο άμεσα απορροφούμενη οργανική ουσία. Εξασφαλίζει γρήγορη και υγιή ανάπτυξη στα φυτά μας, στον γκαζόν ή στο χωράφι. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σκέτο, ειδικά στα αμμώδια εδάφη που είναι φτωχά σε οργανική ουσία ή όπου θέλουμε. Με 100% εγγύηση για τον αναγραφόμενο όγκο σε λίτρα. Πολύτιμος βοηθός μας στις κατασκευές είναι η εταιρεία του Γιώργου Μπόσμου, με την ξυλία που μας προσφέρει. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Στην κατασκευή του κήπου μας έχουμε ένα χώρο στον οποίο πρέπει να τον σκιάσουμε, να τον σκεπάσουμε και προφανώς θα χρειαστούμε πέργολα. Τι πρέπει να ξέρουμε για να διαλέξουμε μια ξύλινη πέργολα? Λοιπόν, η πέργολα είναι ένα προϊόν που χρησιμοποιείται σε εξωτερικές συνθήκες, οπότε πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ την ποιότητα ώστε να είναι ανθεκτική στο χρόνο. Η εταιρεία μας δουλεύει ξυλία εμποτισμένη, η οποία δεν πρόκειται να πιάσει ποτέ μύκητες και σαράκι, δεν πρόκειται δηλαδή να σαπίσει το ξύλο. Συντήρηση χρειάζεται όσον αφορά την αισθητική του, όσον αφορά την εμφάνισή του. Χρειάζεται βερνί και μια φορά στα 5-6 χρόνια για να το βλέπουμε κι εμείς όμορφο. Γιατί ένα εμποτισμένο ξύλο, αν μείνει άβαφο, δεν θα πάθει κάτι. Γιώργο, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Εδώ στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, ο καθηγητής μελισσοκομείας και σειροτροφίας Πασχάλης Χαριζάνης θα μας ξεναγήσει και θα μας μιλήσει για τα μυστικά για την παραγωγή μελιού και άλλων προϊόντων από τη μέλισσα. Καλημέρα κύριε Χαριζάνη. Καλημέρα. Πώς είστε? Πολύ καλά. Λοιπόν, θα μας πείτε καταρχήν μελισσοκομεία. Τι είναι η μελισσοκομεία? Είναι η επιστήμη της εκτροφής και εκμετάλλευσης των μελισσών.
παραγωγή των 6 προϊόντων και την αξιοποίησή της στις καλλιέργειες για επικονίας. Η κατάσταση στην Ελλάδα πώς είναι αυτή τη στιγμή από εκτροφή? Η μελισσοκομεία θα έλεγα ανθίστημη στην Ελλάδα, γιατί είναι ένας κλάδος παραγωγικός, με μέλλον θα λέγαμε. Είμαστε πρώτοι στον κόσμο σε κατανάλωση μελιού με 1.700 γραμμάρια. Για να ξεκινήσει τώρα να γίνει κάποιος μελισσοκόμος, τι χρειάζεται? Καταρχήν πρέπει να μάθει μερικά πράγματα για τη μελισσοκομεία, γιατί είναι επικίνδυνη λόγω του τσιμπήματος. Θα πρέπει να κάνει κάποιο σεμινάριο, να διαβάσει ή να πάει με κάποιο μελισσοκόμο, του δείξει τα βασικά, να ξεκινήσει με 2-3 μελίσια και καθώς μαθαίνει τη δουλειά θα μπορεί να τα διπλασιάζει και να τα τριπλασιάζει κάθε χρόνο. Για να μπορεί να φτάσει στα 4-5 χρόνια να βγάζει ένα συμπληρωματικό καλό εισόδημα. Πληροφορίες πού θα βρει? Το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο και το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, το Ινστιτούτο Μελισσοκομείας στον Μάγιο Μάνα Χαρτιαδικής και εδώ στην Αγία Παρασκευή που υπάρχει. Θαυμάσια. Θα μπορούσαμε να δούμε μια εργασία εποχής αυτή τη στιγμή στην Κυψέλη? Βεβαίως, να ανοίξουμε μια Κυψέλη. Έχουμε ανάψει ένα καπιστήρι, βάζοντας μέσα πευκοβελώνες για να μπορούμε να ερεμήσουμε τις μέλισσες. Αυτή είναι μια τυπική κυψέλη με 10 πλαίσια. Ξεκινάμε πάντοτε με το δεύτερο πλαίσιο. Με μία επιθεώρηση βλέπουμε αν υπάρχει μέλι, αν υπάρχει γύρι, η βασίλισσα που σημαίνει. Μπορούμε να δείξουμε εδώ αν υπάρχει γύρι? Εδώ είναι η γύρι, την οποία οι μέλισσες έχουν αποθηκεύσει. Ποια είναι τα προϊόντα της μέλισσας που κάποια από αυτά μας είναι γνωστά? Το μέλι, το κυριότερο, η γύρι, ο βασιλικός πρωτός, το κερί, η πρόπολη και το δηλητήριο. Τα τρία πρώτα μπορεί ο μελισσοκόμος να τα εκμεταλλευτεί, να παράγει και να τα πουλάει στους καταναλωτές για ένα εισόδημα. Η πρόπολη που είναι το φαρμακείο της φύσης και καλλυντικά, το δηλητήριο για ιατρικούς λόγους, το κερί και βέβαια η επικονίαση που είναι η μεγαλύτερη ωφέλεια που έχει ο άνθρωπος από τη μέλισσα. Έχουμε εργάτες και κυφήνες εδώ πέρα, γιατί οι κυφήνες δεν τσιμπούν φυσικά, δεν έχουν κεντρή, μόνο οι εργάτες έχουν και η βασίλισσα. Τοποθετούμε τις κυρίθες όπως τις βρήκαμε. Άρα δεν έχει κάποιος ιδιαίτερο πρόβλημα να διαθέσει τα προϊόντα του ο μελισσοκόμος? Συνήθως δεν έχουν πρόβλημα. Και υπερπαραγωγή να υπάρχει, επειδή το προϊόν αυτό δεν χαλάει, μπορεί να τα διαθέσει και στην τοπική αγορά αλλά και να το εξάγει. Τι κεφάλαιο χρειάζεται για να ξεκινήσει κανείς και τι έκταση? Ξεκινώντας με 2-3 μελίσσια για παράδειγμα.